ήσουνε πολύ γρήγορα βακούλα. Παπα, ποιος κάνει έτσι. Κάποιος κάνει. Για ρίξε, Άγγελε. Παπα, κοίτα με. Έλα, ρίξε. 1, 6 και 1. Για να δούμε. 6. Τα άκουσα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Και 1. Μπράβο. 5-4 έριξα. Μην περίμενε. 5. Όψε, πήρα κι άλλο. Όχι, δεν με κέρδισε. Δεν σε κέρδισε, πρέπει να σε πάρω όλα. Γιατί. Και 4. 1, 2, 3, 4.